Πολλοί με ρωτούν γιατί ο καιρός αλλάζει συχνά. Μερικές φορές κρύο, μερικές φορές ζεστό, μερικές φορές ανεμώδης, μερικές φορές βροχερό. Και φυσικά η πλειοψηφία των ανθρώπων δεν έχει το ανοσοποιητικό σύστημα προετοιμασμένο για να αντιμετωπίσει αυτές τις συνεχείς απότομες αλλαγές που επηρεάζουν τον οργανισμό τους. Και γι' αυτό πολλοί προσπαθούν ήδη με διάφορους τρόπους να το διορθώσουν. Και υπάρχει ένας πολύ απλός τρόπος με τον οποίο δεν χρειάζεται να κάνει κάποιος πολλά. Στην πραγματικότητα, απλά να καταναλώνει τακτικά το ακτινοβολητικό, μια εκχύληση καφέ θαλάσσιας λεβάντας. Λόγω της περιεκτικότητάς του σε φυκοϊδάνη, παρέχει στον οργανισμό ισχυρό ανοσοποιητικό σύστημα, το οποίο καθιστά αυτές τις επιδράσεις εύκολα ανεκτές και ενισχύει. Το πιο σημαντικό είναι να έχει το ανοσοποιητικό μας σύστημα αποθέματα, ώστε αν υπάρχει μια αποστολή που αντιστοιχεί στο ανοσοποιητικό σύστημα, τότε το ανοσοποιητικό σύστημα μπορεί να τα αντιμετωπίσει και να φέρει τον οργανισμό σε υγιή κατάσταση. Αλλά γι' αυτό είναι απαραίτητο να λαμβάνετε καθημερινά, να εισάγετε στον οργανισμό σας ένα φακελάκι και να πίνετε σταδιακά, όχι όλα μαζί. Και μπορεί να συμβεί ότι σε απότομο καιρό με μεγάλες διακυμάνσεις χρειάζεται να παίρνετε 2 φακελάκια την ημέρα. 2 φακελάκια. Και αυτό δείχνει πολύ καλά ότι στην Ιαπωνία, στο νησί Οκινάουα, όπου επίσης λόγω ωκεανικών συνθήκων υπάρχουν αρκετές ακραίες καιρικές συνθήκες. Παρά τις τέτοιες ακραίες συνθήκες, το ανοσοποιητικό σύστημα των ανθρώπων είναι τόσο ισχυρό που ζουν πολύ. Και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι στη διατροφή τους τακτικά περιλαμβάνεται καφέ φύκη και το εκχύλισμά του. Εδώ μπορούμε να το συμπεριλάβουμε στην καθημερινή μας διατροφή, αν προσθέτουμε τουλάχιστον ένα φακελάκι καθημερινά και το πίνουμε σταδιακά. Έτσι το σώμα λαμβάνει συνεχώς τις ανοσοενισχυτικές ουσίες με τις οποίες μπορεί να προστατευτεί. Φυσικά είναι δυνατόν να προσθέσετε και βιταμίνη C, επειδή η βιταμίνη C είναι επίσης πολύ σημαντική για την είσοδο στον οργανισμό. Αλλά το σημαντικό είναι να μην αποδυναμώνεται από πλευράς ανοσοποιητικού συστήματος. Κύτταρα. Έτσι το κύτταρο παραμένει ισχυρό και μπορεί να λύσει τα προβλήματα που του ανατίθενται ως επιλύσιμα προβλήματα. Και αυτό το επιλύσιμο πρόβλημα μπορούμε να βοηθήσουμε να λύσουμε. Και αν δεχόμαστε τικό, τότε παρέχουμε στον οργανισμό εκπληκτική επίδραση. Και αυτό μοιάζει με το να προετοιμαζόμαστε για κρύο, φορώντας πιο ζεστά ρούχα. Έτσι λοιπόν για το ανοσοποιητικό σύστημα, αν δεχόμαστε τικό, αυτό είναι το πάχος των ρούχων. Αυτό είναι το Activad που περιέχει φυκοϊδάν. Και ουσιαστικά πάντα πρέπει να είναι στη διάθεσή μας. Και αν κάποιος δεν θέλει να το παίρνει συνεχώς, πρέπει πάντα να υπάρχει στη διάθεσή του. Επειδή όταν έρχονται τέτοιες καιρικές συνθήκες ή κλιματικές συνθήκες, επειδή οι σημερινές συνθήκες δυστυχώς δεν ανταποκρίνονται πλέον σε αυτές που υπήρχαν πριν από 50-100 χρόνια, αφού πρόσφατα η θερμοκρασία ήταν πάνω από 27 βαθμούς, ενώ τώρα ήταν πάνω από 30 βαθμούς. Λοιπόν, λέω αυτό επιβαρύνει πολύ το ανοσοποιητικό σύστημα, τα ανθρώπινα οργανισμού, και γι' αυτό μπορεί να προετοιμαστεί μόνο μέσω της δημιουργίας αποθεματικού του ανοσοποιητικού συστήματος. Και αυτό το απόθεμα εμείς μπορούμε να το παρέχουμε στον οργανισμό αν καταναλώνουμε τα Activated.